Πάμε τώρα και σε κάτι πάρα πολύ σημαντικό που έχει να κάνει με κάτι κλοπές. Κοίτα να δεις τώρα πώς ακριβώς η προπαγάνδα και το πολιτικό σύστημα μπαίνει ακόμη και στην πολιτισμική σου ταυτότητα. Σε πηδάει σε άλμα επικοντό και σε καθαρίζει έμψυχρο και σου δείχνει μια τάμπτα η οποία είναι wow, τέλεια, wow, τέλεια, η οποία είναι κατηγορούμενη αυτή τη στιγμή για κλοπή πνευματικών δικαιωμάτων. Τάμπτα Μαργαρίτα Μάτσα, Άννη Χατσβάνη και Θεόφιλος Μπουσμπούρης είναι κατάδικοι αυτή τη στιγμή για κλοπή πνευματικών δικαιωμάτων. Τέλειο. Κλοπή πνευματικού δημιουργήματος. Ακούσατε για την τάμπτα κάτι τέτοιο? Όχι βέβαια. Θα τα βγάλουνε μωρέ τα μέσα μαζικής παραπληροφόρησης. Όχι βέβαια. Γιατί η τάμπτα ήτανε είδωλο και είναι είδωλο. Είδωλο. Είδωλο είναι μωρέ. Είδωλο είναι. Όταν κλέβεις και γενικότερα κλέβεις πράγματα για να γίνεις, δεν λέω ότι έκλεψε μουσική. Δεν λέω ότι έκλεψε τραγούδια. Αλλά όταν κλέβεις και γίνεσαι γνωστή βάσει κλοπής πνευματικών δικαιωμάτων, εσύ δεν το ξέρες, τάμπτα δεν το ξέρες, σαν τον Πρωθυπουργό κι εσύ. Δεν ήξερα, δεν ξέρω, δεν ήξερες τάμπτα. Δεν ήξερε κανείς από την ομάδα σου. Είστε όλοι αθώοι, Ένα έχω να σας πω. Η τάμπτα και οι συνεργάτες της θα μπουν φυλακή τις επόμενες μέρες. Γιατί πολύ απλά ήτανε όλοι, και οι περισσότεροι το γνωρίζουμε, ότι ήτανε όλοι και είναι φαύλοι. Είναι όλοι άτομα τα οποία κλέβουν κάποιους ανθρώπους που πραγματικά πόνεσαν. Είναι κάτι ανάλογο με την κυρία Λατινοπούλου που βγαίνει και λέει είμαστε κατά των λαθρομεταναστών, είμαστε υπέρ του Τραμπ. Τι λες Μάρη? Ξέρουμε τι έλεγες. Είμαστε κατά της υποχρεωτικότητας. Αλλά έβγαινε και διαφήμιζε και μάσκες και εμβόλια. Κάπως έτσι, αυτή τη στιγμή έχουμε μια κλοπή, όπως αυτή έκλεβε το Βελόπουλο και κλέβει το Βελόπουλο, κλοπή πνευματικής ιδιοκτησίας. Τάμπτα ακούει? Θα είμαι κι εγώ, αν χρειαστεί, μάρτυρας. Γιατί ξέρω τι έκανες. Τάμπτα. Φοβερή αηδός. Φοβερή αηδός. Θα σε πάμε τρένο. Και εσένα. Γιατί δεν μπορείς να κλέβεις σαν την κυρία Λατινοπούλου ιδιοκτησία πνευματική κάποιου άλλου. Είτε εσύ είσαι, είτε οι συνεργάτες σου. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Ακούτε Focus FM από τους 103,6 ή διαδικτυακά από το www.focusfm.gr ή θα ακούσετε την εκπομπή μου από το κανάλι μου στο YouTube, το Εύη και Αγιά με λατινικά. Και πάμε τώρα να δούμε πόσο φαύλοι και πόσο απατεώνες μπορούν να γίνουν κάποιοι με τις ευλογίες της σατανικής κυβέρνησης που έχουμε αυτή τη στιγμή και μας κυβερνά στην Ελλάδα. Έχετε ακούσει για την τάμπτα? Τάμπτα. Φοβερή τραγουδοποιός, Ξέρετε, η κυρία
Τάμτα τι ακριβώς κάνει για να βγει, εκτός από το ότι είναι με την κυβέρνηση, τι ακριβώς κάνει και βγαίνει μπροστά, θα σας πω εγώ τώρα. Η κυρία Τάμτα έχει φάει όχι μόνο εξώδικο, αλλά έχει φάει και μήνυση, επειδή έκλεψε, όπως όλες αυτές οι ατάλλαντες τραγουδοποιοί, έκλεψε κάποιον ταλαντούχο. Ακριβώς έτσι. Και έχω καταγγελία ότι έκλεψε και η κυρία Τάμτα, αλλά και άλλοι. Συν αυτό, όταν είσαι δουλάκι της κυβέρνησης, μπορείς ξεκάθαρα να κάνεις ό,τι γουστάρεις, φίλε. Ό,τι γουστάρεις. Ποιος θα περάσει θηλιά στο λαιμό? Μάλλον κανείς. Γιατί η θηλιά στο λαιμό πρέπει να έχει κυβερνητική απόφαση. Και αυτοί ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι δεν πρέπει να διώξουν και να καταδιώκουν ανθρώπους που είναι μαζί τους. Τάμτα. Τέλεια. Τάμτα. Αυτό το ερπετό που είναι ατάλλαντο, αλλά προωθήθηκε από την κυβέρνηση και από τα μέσα μαζικής εξαπάτησης για να μας πείσουν όλους ότι είναι ταλαντούχα, φοβερή και τρομερή. Ποια μωρέ, η Τάμτα. Φοβερή. Μοναδικό ταλέντο. Στα σπιτάκια εκείνα με τα πράσινα, κόκκινα, κίτρινα, μπλε φώτα. Η κυρία Τάμτα, έχω να σας πω ότι ήρθε στην Ελλάδα τότε επί Σαμαρά, που έφερνε όλους τους Αλβανούς γιατί τους είπε ότι είναι Έλληνες, τη δεκαετία του 90 και απέκτησε την ελληνική υπηκότητα. Έγινε γνωστή από τη συμμετοχή της στο Super Idol το 2004 και από τότε έχτισε μια καριέρα. Καριέρα, φοβερή καριέρα. Έτσι, η Γεωργιανή Τάμτα έκλεψε ξεκάθαρα, αλλά έχω αυτή την καταγγελία. Καταλάβατε τώρα? Καταλάβατε τώρα πώς ακριβώς προωθούνται κάποια ερπετά επειδή έχουν υποστήριξη από το διεφθαρμένο κράτος? Κάπως έτσι. Κάπως έτσι υπάρχουν μαρτυρίες ότι, όχι μόνο μαρτυρίες, αλλά και γεγονότα και αποδείξεις ότι η κιουρά Τάμτα, η άλλη κιουρά Μαργαρίτα Μάτσα, η άλλη κιουρά Άννη Χατσβάνη και εννοείται και συνθέτης Θεόφιλος Μπουσμπούρης. Τέλειο. Κλοπή πνευματικής ιδιοκτησίας, ρε, πάτε καλά ρε. Για να αναδείξετε πια την Τάμτα, την ατάλλαντη. Εντάξει. Αυτό δεν υπάρχει πουθενά. Δεν υπάρχει πουθενά. Η ατάλλαντη Τάμτα προωθήθηκε με όλα αυτά τα κλεψιμέικα, με το κόκκινο μάτι και με εμφάνιση στο Gay Pride της Αθήνας το 2024 και δηλώσεις της περί χαρούμενου και σκοτεινού εαυτού. Η εμφάνισή σου και ο ήχος της μουσικής σου πλέον έχει αλλάξει. Από πού το εμπνέεσαι όλο αυτό? Εγώ περνάω μια φάση της ζωής μου που ταιριάζει και με όλο αυτό που γίνεται σήμερα εδώ. Δεν είναι κανένας μόνο χρωματιστός. Δεν μπορεί κάποιος να έχει μόνο ένα κομμάτι που να είναι χαρούμενο και να λέει μόνο χαρούμενα τραγούδια. Έχουμε όλοι
σκοτεινά μας μέρη μέσα μας. Τι λες ρε, τι λες ρε. Μαρή Ζαβή, η πνευματική ιδιοκτησία, δεν ξέρω αν το ξέρεις, Ζαβή, διώκεται, διώκεται ποινικά. Δεν ξέρω αν τον γνωρίζεις, αν είχες δικηγόρο θα σου έλεγε ότι δεν επιτρέπεται κλοπή πνευματικής ιδιοκτησίας. Όταν εσύ εμφανίζεσαι με τον τρόπο που εμφανίζεται ένας άλλος άνθρωπος, στην προκειμένη περίπτωση ονόματι Κρυστάλλεξ, δεν μπορείς να τον αντιγράφεις. Τι δεν καταλαβαίνεις. Θα σας πω το εξής. Δεν μπορείς να παίρνεις το όνομα και την ιδιοκτησία, πνευματική ιδιοκτησία κάποιου και να βγαίνεις να το κάνεις πρωτότυπο, σαν να το βγάλες εσύ και να το ονόμασες εσύ, χωρίς να υπάρχει κάπου αλλού. Στο κεφάλι μου γίνεται και δεν μπορώ να το κάνω κάπου. Αρχικά είμαι ακόμα στη Μήνος EMI. Είσαι ακόμα στη Μήνος. Ναι. Είμαι πάνω από 20 χρόνια στην Μήνος πλέον. Να σου πω επίσης ότι αυτή τη στιγμή διώκεται άνθρωπος ο οποίος τόλμησε επίσης και έβγαλε σαν πρωτότυπο όνομα και λογότυπο ιδιοκτησία του για να φτιάξει ένα κόμμα δικό του. Καταρρίφθηκε και κατέπεσε από τον Άριο Πάγο. Εσύ πώς ακριβώς νομίζεις ότι θα βγεις και θα έχεις και κατακτήσει το κοινό? Φίλες και φίλοι, Τάμτα και η Συναυτό τόλμησε και έκλεψε πνευματική ιδιοκτησία άλλου ανθρώπου και συνεχίζει και είναι εκτός φυλακής. Ναι. Γιατί η ελληνική δικαιοσύνη, όταν είσαι άνθρωπος του συστήματος, μπορεί και να την γλιτώσεις. Καταλάβατε? Η ελληνική δικαιοσύνη, όταν ακούει το όνομα Τάμτα, μπορεί και να τη δικαιώσει ακόμη και αν έχει κλέψει το Εθνικό Μουσείο. Ακόμη και αν έχει κλέψει αγάλματα από την Ακρόπολη. Γιατί είναι δικιά τους. Δικιά τους είναι. Δεν μπορεί να την καταδικάσει η ελληνική δικαιοσύνη την κυρία Τάμτα. Η κυρία Τάμτα, λέμε τώρα, είναι του συστήματος. Του συστήματος είναι, βρε. Ποιος από τα ελληνικά μέσα μαζικής εξαπάτησης θα σας πει ότι έχει φάει μήνυση η κυρία Τάμτα? Θα το βγάλουνε σαν είδηση ότι έχει φάει μήνυση για πνευματικά δικαιώματα? Όχι βέβαια. Δεν θα το βγάλει αυτό. Δεν θα βγάλει ότι η κυρία Τάμτα γίνεται γνωστή επειδή κάποιος άλλος έχει βγάλει όλο αυτό που έκλεψε η κυρία Τάμτα. Τα έκλεψε η κυρία Τάμτα. Ποιος θα τα βγάλει αυτά στη φορά? Κανείς. Γιατί κανένα συστημικό μέσο μαζικής εξαπάτησης δεν μπορεί να βγάλει αυτή την είδηση που σας λέω εγώ τώρα. Ποιος θα το πει? Κανείς. Και κάποιες τάμπτες θα συνεχίσουν να
κλέβουν άλλους και να γίνονται γνωστές. Γιατί? Γιατί το σύστημα και κάθε φορά οι Μητσοτάκηδες, επειδή είναι ταμτάκηδες, θα καλύπτουν σκάνδαλα όπως της κυρίας Τάμτα. Να ξανακούσετε Τάμτα. Ξανακούστε. Παραμένετε συντονισμένοι στο Focus FM και στους 103,6. Ακολουθεί δελτίο ειδήσεων με τον Κώστα Τουτσίδη και η εκπομπή του Αλέξανδρου Τσίγκου πριν λαλήσει το μαύρο πρόβατο. Το νου σας. Το νου σας και να αφυπνίζεστε. Καλή νύχτα, καλό ξημέρωμα.